Λουκία. Να φαίνεσαι και λίγο. Πάρτε το με την κάμερα. Δεν πρόλαβα. Νερό. Κάτσε τα όλα τα καλά παιδιά. Ναι, το γράφω. Γιατί θα βγει χάλια. Ζηνάκι. Δεν σου μεταφέρει να έκδοτε. Ο συνειδητής το έχει ξαναμάθει αυτό. Πέτασα ωραία. Ναι, μπορεί να είναι έκδοτο. Πέρασα πολύ ωραία. Ολυμπία πέρασα πολύ ωραία. Πω. Καληνύχτα. Έλα. Καλά και έλεγα ότι τα αγόρια θα είναι καλύτερα από τα κορίτσια. Δεν σχόλιο. Ο άλλος σου δεν. Όχι τα φώτα της δημοσιότητας πάνω. Σπύρο, έλα εσύ. Σπάσε το πάγο. Γεια σας. Κώστα. Κάτσε να πάρω πόζα. Και σας λέω γέλιο με σένα. Όχι τα φώτα της δημοσιότητας. Πείτε κυρία μου. Ο Χεδέντος είναι χρήμα. Καληνύχτα σας.